υπάρχει απόψε εδώ σε ένα υπέροχο πάρτι, το οποίο έχει ξεκινήσει από ώρα και θα συνεχιστεί για αρκετή ώρα ακόμα. Και εγώ θέλω να πω κάτι, από στιγμή σε στιγμή, παιδιά, μπαίνει ο καινούριος χρόνος. Εγώ από παιδί έχω τρακ μονάχα αυτές τις στιγμές, αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Όταν ήταν να αλλάξει ο χρόνος, πίστευα από μικρός ότι κάτι θα γίνει. Κάτσε να ρωτήσω. Κάτι με ειδοποιούν ότι αυτή τη στιγμή ο καινούριος χρόνος είναι στην Πειραιώς, ανεβαίνει, της Σαλαμίνος, είναι κοντά μας, τον έχει πιάσει φανάρι, ναι, ξεκινάει, ανεβαίνει, Αποστόλου Παύλου. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Καλή χρονιά! Χρόνια πολλά! Με υγεία και χαρά σε όλους! Και αγάπη! Ευτυχισμένο το 2017 σε όλους. Σε όλο τον κόσμο. Το πάρτι τώρα αρχίζει. Βουαλά η Αθήνα. Να υποδεχτούμε τον Κωστή Μαραβέγια. Έλα Κωστή. Έλα από εδώ. Ελάτε, ελάτε. Καλή χρονιά. Εδώ που έχω κι άλλο μικρόφωνο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλύπτω εγώ. Να είστε καλά, χρόνια πολλά σε όλους παιδιά, με υγεία και αγάπη. Λοιπόν, Κωστή, οι ευχές σου είναι υγεία και αγάπη. Όχι μόνο, οι ευχές μου είναι πάρα πολλές. Αν δεν ξεκινήσω να κάνω ευχές όμως θα κουραστεί ο κόσμος και νομίζω ότι δεν θα αντέξει να τις ακούσει όλες. Αλλά έχω να πω τουλάχιστον παρησία, έχω να πω καθαρότητα παιδιά πνεύματος και ψυχής και βρε καλά μου παιδιά αγαπημένα, μια δεύτερη ανάγνωση στα πράγματα που ακούμε και βλέπουμε. Λίγο πιο πολύ εις βάθος, λίγο πιο στοχαστικό το 2017. Αγάπη παντού. Κωστής Μαραβέγιας λοιπόν, ξεκινάει το πάρτι Βουαλά η Αθήνα. Πόσο χαίρομαι παιδιά που είμαστε εδώ με την Big Band σήμερα. Λατρεύω όλους αυτούς τους μουσικούς εδώ, όλους, έναν προς έναν. Και εμείς σας αγαπάμε. Θέλω να χορέψετε και να τραγουδήσετε τώρα. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Για πάμε. Είπα κι εγώ για να ξεχαστώ, να βρω μιαν άλλη να ερωτευτώ. Νομίζω ακούω τον δήμαρχο κάπου, κάτι ακούω τη μαράκια. Ως το πρωί σε κλαμπ και μπαρ, πήγα σε γυμναστήρια και σε χαμάρ. Φώσες ξανθές μελαγρίνες, χαρούμενες και μελαγχολικές, πρασινομάτες ζωηρές, δικαδέουσες πεντυλαϊκές. Are you ready, Big Band? Πού να βρω για να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και έχω τούτο το μαγάζι, πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Πού να βρω για να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και έχω τούτο το μαράζι, πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Πάμε παιδιά, έλα,
αλλάξω προορισμό. Να ταξιδέψω μήκος και συναντηθώ με άλλο που μισώ. Στην Αθήνα δεν μπορώ να βρω Γαρμπόλης και μικρά χωριά, πόσες Σουηδές πατρινές, Κινέζες, Ιρανές, Θεσσαλονίκες. Πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και εγώ του το μαράζει, πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και εγώ του το μαράζει, πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Πάμε παιδιά, χειροκρότημα τώρα και... Πάμε για την πίχα, και έχω τούτο το μαράζει, πώς να βρω μια να σου μοιάζει.